Η πρόσφατη έρευνά μας σχετικά με τους σημαντικούς παράγοντες ικανοποίησης στα εστιατόρια ανέδειξε την εξυπηρέτηση από το προσωπικό ως σημαντικότερη όλων. Τι σημαίνει όμως στα αλήθεια εξαιρετική εξυπηρέτηση? Αυτά είναι τα 10 στοιχεία που κάνουν τη διαφορά. Ο ορισμός της εξυπηρέτησης είναι να δίνουμε στον πελάτη αυτό ή παραπάνω από αυτό που περιμένει. Και τι περιμένει ένας πελάτης που επισκέπτεται ένα εστιατόριο? Καταρχήν περιμένει έναν ειλικρινή χαιρετισμό. Στα 8 δευτερόλεπτα που χρειάζεται το μυαλό μας για να κλειδώσει την πρώτη εντύπωση, το καλωσόρισμα στο χώρο είναι καθοριστικό. Τίποτα χειρότερο από γυρισμένες πλάτες ή κεφάλια σκυμμένα στο table plan. Ευχάριστα και χαμογελαστά πρόσωπα. Στην εξυπηρέτηση, το χαμόγελο είναι μέρος της δουλειάς και μάλιστα από τα σημαντικότερα. Μην ξεχνάτε, οι πελάτες έρχονται στο εστιατόριό σας για να διασκεδάσουν και τίποτα δεν πρέπει να τους το χαλάσει. Οι πελάτες περιμένουν σερβιτόρους που είναι πάντα διαθέσιμοι. Έρευνες έχουν δείξει ότι ο κύριος λόγος που οι πελάτες απογοητεύονται από το σέρβις είναι ακριβώς αυτός, οι εξαφανισμένοι σερβιτόροι. Ο πελάτης θέλει επιλογές. Θέλει την μπριζόλα του με ρύζι ή με πατάτες ή με σαλάτα ή με ό,τι άλλο σκεφτεί. Δεν θέλει κλειδωμένες διαδικασίες ή σερβιτόρους που δεν προσπαθούν να βοηθήσουν. Ο πελάτης περιμένει συνέπεια, χωρίς εκπλήξεις. Η εξυπηρέτηση είναι μαραθώνιος, δεν είναι sprint. Χτίζεται φορά με τη φορά, επίσκεψη με την επίσκεψη και επιτυγχάνεται στα αλήθεια όταν ο πελάτης νιώσει ότι ξέρει τι περιμένει, χωρίς εκπλήξεις. Ο πελάτης θέλει σερβιτόρους που είναι ενημερωμένοι, που γνωρίζουν το μενού και ό,τι δεν ξέρουν θα τρέξουν να το μάθουν. Προφανώς, οι πελάτες περιμένουν καθαριότητα και τάξη. Ήταν η δεύτερη πιο σημαντική παράμετρος ικανοποίησης μετά την εξυπηρέτηση. Όλοι καταλαβαίνουμε το γιατί. Καλή σχέση ποιότητας και τιμής. Value for money. Όταν στην έρευνα ρωτήσαμε για το κατά πόσο παίζει ρόλο η τιμή, η απάντηση που πήραμε είναι ότι στην πραγματικότητα δεν παίζει. Αν η εμπειρία είναι καλή και αξίζει, η τιμή έρχεται δεύτερη. Ο πελάτης περιμένει χρήσιμες συμβουλές. Αν ρωτήσει τι προτείνετε να πάρει, δώστε μια συγκεκριμένη απάντηση βάσει της εμπειρίας σας ή της πολιτικής του εστιατορίου. Για να ρωτάει, σημαίνει ότι θέλει τη γνώμη σας. Τέλος, οι πελάτες νιώθουν ασφάλεια όταν βλέπουν το μάνατζερ στο χώρο. Όσο περίεργο και αν ακούγεται αυτό σε κάποιους, υπάρχουν δεκάδες έρευνες που πιστοποιούν ότι έτσι ακριβώς συμβαίνει. Αυτά είναι λοιπόν τα 10 στοιχεία της καλής εξυπηρέτησης. Το μόνο που μένει τώρα που τα μάθατε είναι να τα εφαρμόσετε. Καλή δουλειά!